Σας είχαμε φιλοξενήσει και εδώ στα στούντιο ναι. του Focus πριν από λίγο. Ευχαριστώ πολύ. Δική μας χαρά πραγματικά, κύριε Γιατρίδη. Είχατε αναρωτηθεί λοιπόν πριν από λίγες ημέρες εάν είμαστε έτοιμοι να αντιδράσουμε αποφασιστικά σε περίπτωση που ο Ερντογάν στείλει ερευνητικό σκάφος σε δική μας την ελληνική υφαλοκρηπίδα. Τελικά το Roots Race βγήκε και όχι μόνο βγήκε, πηγαίνω έρχεται, αλωνίζει, όπως είπε και ο Υπουργός Ενέργειας της Τουρκίας, σκανάρει τα νερά μας. Τελικά τι λέτε? Κοιτάξτε να δείτε, θα ξεκαθαρίσουμε δύο πράγματα. Πρώτον, οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις έχουν τη δυνατότητα, έχουν τα σχέδια ανά πάσα στιγμή να ανταποκριθούν στο κάλεσμα και την αποφασιστικότητα της κυβέρνησης για να απαντήσουν στρατιωτικά. Έχουν και πλάν A και πλάν B και πλάν C. Έχουμε τη δυνατότητα και την ικανότητα και την επιχειρησιακή ικανότητα. Ικανούς, εκπαιδευμένους άνδρες βρίσκονται ακριβώς σε επιφυλακή, σε ετοιμότητα. Έχουμε δυνατότητες και οπλικά συστήματα που είναι καλύτερα της Τουρκίας. Ωραία. Απλώς η απόφαση είναι της κυβέρνησης και αυτή θα δώσει το OK για να προχωρήσουν στην υλοποίηση των σχεδίων. Δεύτερον, το Roots Race δυστυχώς μπήκε στη δική μας υφαλοκρηπίδα. Παραβίασε τις κόκκινες γραμμές. Εφόσον έχει ποντίσει καλώδια, ανεξάρτητα τι λένε, αν μπορεί να κάνει ή αν δεν μπορεί να κάνει επειδή υπάρχουν και άλλα πλοία, αυτά θεωρώ ότι είναι αστιότητες, δεν πείθουνε. Το Roots Race έκανε έρευνα, αλώνιζε τη δική μας υφαλοκρηπίδα, το αφήσαμε και δεν αντιδράσαμε. Επομένως έφυγε, είδε τις αντιδράσεις μας, πήγε στην Κυπριακή Αόρτη, ξαναγύρισε, είδε τις αντιδράσεις μας και τα αντανακλαστικά μας ο Ερντογάν και βεβαίως εφόσον εμείς δεν αντιδράσαμε, υποχωρήσαμε, αδρανήσαμε, δεν δείξαμε την προθυμία, φοβηθήκαμε, άρα στείλαμε αρνητικά μηνύματα. Θα κινηθεί αναλόγως. Άρα θα κινηθεί αναλόγως. Ποιες πιστεύετε πως θα είναι οι επόμενες κινήσεις του? Θα μας πιέζει συνεχώς, βλέποντας τη στάση τη δική μας, αλλά και την ανεκτικότητα των δίθεν συμμάχων μας Ευρώπης, Αμερικής και ΝΑΤΟ. Βεβαίως θα μας πιέσει τόσο ώστε να δούμε σε μια διαπραγμάτευση. Μην γελιόμαστε. Εμείς λέμε και νομίζω πρέπει να είμαστε αφιλείς να το πιστεύουμε ότι έχουμε ένα θέμα με την Τουρκία. Αυτή είναι η αλήθεια, αυτή είναι η πραγματικότητα, ότι είναι ευρωθέτητα όλη τη υφαλοκρηπίδα. Η Τουρκία δεν θα το δεχτεί να καθίσει στο τραπέζι μόνο για αυτό το θέμα. Και επειδή η Γερμανία θα μας αναγκάσει, την οποία γνωρίσαμε ως μεσολαβητή, θα μας αναγκάσει, θα μας πιέσει να καθίσουμε σε ένα διάλογο, σε μια διαπραγμάτευση, δυστυχώς, επόλυς της ύλης. Και βεβαίως το αποτέλεσμα θα είναι. Από τον οποίο πιστεύετε ότι μόνο χαμένοι θα βγούμε, έτσι? Βεβαίως. Αυτή είναι η αίσθηση που έχετε και αυτή η αίσθηση που έχουμε όλοι μας. Σωστά λέγεται κάτω από αυτές τις συνθήκες, με πίεση, με απειλές, όταν υπάρχει το τουρκολιβικό σύμφωνο, όταν γίνονται παραβάσεις, παραβιάσεις, όταν το Roots Race είναι μέσα με ποντισμένα καλώδια στη δική σου υφαλοκρηπίδα, όταν κάνει γεωτρήσεις μέσα στην Κύπρο, όταν προκαλεί ακόμη και στη Θράκη γελιότητες και αστειότητες να πάνε με αυτά τα δεδομένα. Δεν γίνεται. Πρέπει να τα πάρει πίσω και στη συνέχεια να καθίσουμε για ένα και μοναδικό θέμα αφού υπογράψει η Τουρκία το διεθνές δίκαιο. Μα όταν θα καθίσω, κύριε Τρίδη, να συζητήσω μαζί σας για το αν το σπίτι το δικό μου ανήκει, το έχω χάσει νομίζω το παιχνίδι από την αρχή. Τι να συζητήσουμε, αν είναι δικά μας, είναι δικά μας τα νησιά, το καθεστώς του Αιγαίου? Αυτά τα πράγματα ή αυτό το οποίο αφήσαμε απ' έξω και το θέλει η Τουρκία την περιοχή από τον 28ο και ανατολικά. Είναι κάτι το οποίο διεκδικεί η Τουρκία. Και ξέρετε τι γράφει μέσα η συμφωνία αυτή, μια και το θίξατε. Ότι αν θελήσουμε να οριοθετήσουμε αυτή την περιοχή που έμεινε απ' έξω από το Ελληνοκυπριακό σύμφωνο, δεν μπορούμε με την Κύπρο, διότι πρέπει να συμφωνήσει και η Αίγυπτο. Οπότε καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Πάντως, από τις απόψεις έτσι που καταγράφεται, είναι πως δεν υπήρξε καμία παραβίαση κυριαρχικού δικαιώματος, δεν υπήρξαν έρευνες στην ελληνική υφαλοκρηπίδα. Άλλα μαθαίνουμε, άλλα μας διεμηνύουν οι Τούρκοι. Απλά το ερώτημα είναι ότι αν δεν υπάρχουν έρευνες, άρα και παραβίαση κυριαρχικών δικαιωμάτων, κύριε Γιατρίδη, ποιος ο λόγος να ζητάμε διπλωματική συνδρομή, βοήθεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση, την σύγκληση? Ακριβώς, και εμείς χειροκροτάμε κάθε φορά που υπάρχει μια δήλωση στήριξης και αλληλεγγύης. Έχουμε χορτάσει διαχρονικά τόσες πολλές δηλώσεις στήριξης, αλλά στην πράξη τίποτα. Η Τουρκία συνεχίζει. Δεν μπορεί να είμαστε ικανοποιημένοι με αυτό το πράγμα.
Και ο Ερντογάν καταλαβαίνει μόνο μία γλώσσα. Το έχουμε πει χιλιάδες φορές. Τη γλώσσα της ισχύως. Αυτή πρέπει να μιλάμε. Ναι, αλλά βλέπουμε πως η πολιτική ηγεσία, κύριε Ιατρίδη, δεν ακολουθεί το πνεύμα έτσι, των ενόπλων δυνάμεων, να το πω. Ναι. Δυστυχώς αυτή είναι η αλήθεια. Και να ξέρετε κάτι. Διπλωματία χωρίς πίσω να έχει ισχύ, δεν μπορείς να φέρεις τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Και το θέμα είναι πως είμαστε ικανοί. Έχουμε. Έχουμε τη δυνατότητα. Αυτό είναι το, είναι, ας το πούμε, το θέμα και για το οποίο μερικές φορές εμείς οι πτέρασοι, οι στρατηγοί, οι ναύρικοι φωνάζουμε και έχουμε ασχοληθεί τόσα χρόνια με τα επιχειρησιακά θέματα. Να. Και αφήνουμε την Τουρκία άνετα να κρυζάρει, να ελέγχει με λίγα λόγια τη χώρα μας, καθώς δείχνουμε... Όσο ο Ερντογάν βλέπει τη δική μας υποχωρητικότητα και ότι η πίεση αυτή πιάνει τόπο, τόσο πιο επιθετικός θα γίνεται. Στο τέλος θα μας αναγκάσει, αυτός είναι ο στόχος του, να καθίσουμε με τα δικά του δεδομένα στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Mm. Από την αρχή είχε αυτό το στόχο. Αλλά δεν καθίσαμε ποτέ να αναλύσουμε την Τουρκία. Δεν έχουμε μια ενιαία εθνική στρατηγική. Ναι, αλλά φαίνεται πως επιτυχάνεται και μέσα σχέδιο. Σε όλο αυτό το κλίμα έχουμε και δηλώσεις όπως του κυρίου Κερίδη, οι οποίες αναβούν φωτιές, κύριε Ιατρίδη. Δεν νομίζω πως είναι οι δεδομένες στιγμές να γίνονται τέτοιες δηλώσεις. Είχε πει ότι ο Ερντογάν, προχθές τον άκουγα, ότι είναι απομονωμένος. Δεν είναι καθόλου απομονωμένος. Μιλάει όποτε θέλει και με όποιον θέλει, ό,τι ώρα θέλει. Αυτό είναι. Άρα ποιος είναι ο απομονωμένος? Έχοντας στο πλευρό του μία Μέρκελ, η οποία αναλαμβάνει ρόλο διαμεσολαβητή, διαιτητή, σημαντικό πάντως. Η Μέρκελ έχει υπογράψει, δηλαδή η Γερμανία, εμπορικές και αμυντικές συμφωνίες δισεκατομμυρίων. Πολλές εταιρείες, χιλιάδες εταιρείες εδράζονται στην Τουρκία. Επομένως, ποιον θα υποστηρίξει η Γερμανία, εμάς ή την Τουρκία? Κλείνει το μάτι το ένα σε εμάς, κλείνει στην Τουρκία. Δηλαδή, εξισώνει το θύμα με το θήτη. Mm-hmm. Αυτό είναι. Μην έχουμε τόση μεγάλη εμπιστοσύνη στη Γερμανία. Καλή είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, καλό είναι το ΝΑΤΟ, ναι, πρέπει να είμαστε μέσα, αλλά δεν μας έχει σώσει μέχρι τώρα από την επιθετικότητα της Τουρκίας. Mm-hmm. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μόνοι μας είμαστε και μόνοι μας θα είμαστε. Καλή διπλωματία, καλή στήριξη μπορεί να μας στηρίξουν με άλλα δεδομένα και με άλλο τρόπο, αλλά σε μια δεδομένη στιγμή ένθερμης λύσης θα είμαστε μόνοι μας. Το θέμα είναι πως η επιθετικότητα πάνω απ' όλα για να αντιμετωπιστεί χρειάζεται και εθνική στρατηγική και αραγές εθνικό μέτωπο και συνεννόηση και σύγκληση του Συμβουλίου των Πολιτικών Αρχηγών. Είναι κρίσιμες οι στιγμές με τηλεφωνικές ενημερώσεις. Δεν νομίζω πως μπορεί να επιτευχθεί αυτό. Γιατί δεν... Ναι. Καμιά φορά το μήνυμα, το αποφασιστικό, το πιστικό που θέλεις να στείλει, δεν είναι μόνο να το λες. Παίζει ρόλο και η εικόνα, μια εικόνα χίλιες λέξεις. Σαφέστατα. Άλλο να συναντηθούν οι πολιτικοί αρχηγοί για ένα θέμα, να βγουν όλοι μαζί ενωμένοι ο Πρωθυπουργός μπροστά και οι αρχηγοί πίσω και να στείλει το μήνυμα το σαφές, το ξεκάθαρο, όχι μισόλογα, και να πάει στην Ευρώπη και να διεκδικήσει ο Πρωθυπουργός, κοιτάξτε να δείτε, ή το σταματάτε ή η περιοχή αυτή θα γίνει, ας το πούμε, παρανάλωμα του πυρός. Και θα ήθελα, κλείνοντας, κύριε Ιατρίδη, σας έχουμε ρωτήσει και στο παρελθόν, τώρα ποια είναι η αίσθηση που έχετε σε περίπτωση θερμού επεισοδίου με την Τουρκία όσον αφορά τους παράνομους μετανάστες, που είναι πολλοί είναι και που βρίσκονται θέμα. Ένα μεγάλο θέμα το οποίο πιθανά. Ειλικρινά δεν το ξεχνούμε και μας τρομάζει. Όχι, δεν το λέει για σας, το ξεχάσαμε γενικότερα όλοι, ναι. Από πάνω μέχρι κάτω. Ναι. Πώς θα αντιδράσουν όλοι αυτοί? Το έχω πει και το λέμε συνέχεια και αυτή είναι η αλήθεια. Έχουν έρθει χιλιάδες παράνομοι μετανάστες, τους οποίους έστειλε η Τουρκία. Δεν τους έστειλε έτσι για καλό σκοπό, επειδή συμπονά, ας το πούμε, τους ανθρώπους αυτούς, έτσι τους πονεμένους. Και ανάμεσά τους βεβαίως, εντάξει, υπάρχουν και πρόσφυγες, υπάρχουν και άνθρωποι ταλαιπωρημένοι και δυστυχισμένοι, υπάρχουν όμως και εγκληματικές φυσιογνωμίες, υπάρχουν τζιχαντιστές, υπάρχουν. Δεν μπορεί κανείς να καταλάβει από πού έρχονται, πώς έρχονται και γιατί έρχονται. Μάλλον γιατί έρχονται. Όχι έρχονται. Έχει βάλει φτηνές πτήσεις, αυτό ήταν ο στόχος του Ερντογάν, να τους μαζέψει στην Τουρκία και στη συνέχεια να τους στείλει στην Ελλάδα, να δημιουργήσει πολιτικό, κοινωνικό και οικονομικό πρόβλημα, να τους στείλει στην Ευρώπη, να την πιέζει και να παίρνει, ας πούμε, οικονομικά ωφέλη. Μέσα σε αυτούς βέβαια βρήκε την ευκαιρία, γιατί υπάρχουν τυχαντιστές, το είπε και ο κ. Χρυσοκοίδης, οι οποίοι ανά πάσα στιγμή σε μια τέτοια κατάσταση θερμού επεισοδίου θα χρησιμοποιηθούν ο δούριος ύπος. Αυτό είναι αλήθεια. Έτσι. Πώς θα το κάνουμε? Θα πρέπει να έχουμε τεντωμένες τις κεραίες μας, γιατί δεν ξέρουμε ανά πάσα στιγμή πώς μπορεί να αντιδράσουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Έτσι. Και είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Αλλά δυστυχώς κλείνουμε τα μάτια.
στον ερχόμενο κίνδυνο, ο οποίος είναι τεράστιο. Μάλιστα. Να κλείσουμε λοιπόν με αυτό, κύριε Τρίτη. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρέμβασή σας στην εκπομπή. Εύχομαι όλα καλά να πάνε. Θα τα ξαναπούμε. Καλή εκπομπή, καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σας.